Τώρα τελειώνω τη βραδινή τη βαρδιούλα, έχω βγει έξω. Τώρα κάνουμε drifting και βγήκα έξω, παιδιά, να δω, έχει αρκετές γαρίδες. Θα προσπαθήσω να τις δείξω στην κάμερα, δεν ξέρω αν τις πιάσει. Είναι η σεζόν του τώρα, δεν ξέρω τι γίνεται. Αύριο πάμε για το operation, το ship to ship operation. Κάτσε να σας δείξω τις γαρίδες. Δεν φαίνεται από την κάμερα το πόσες είναι, αλλά παιδιά, άμα το βλέπατε σε live, είναι πάρα πολλές. Αυτό ξέρεις τι θα ήταν ωραίο τώρα, να έχεις καμία απόχη και να κάνεις ένα, ξέρεις, ζουπ και να τις βούταγες. Το σκέφτομαι επειδή σχολάω τώρα από τη βάρδια, μήπως πάω κάτω να τα τραβήξω καλύτερα, αλλά βαριέμαι. Θα δω. Και εκεί τα είναι για αυτό το παρεάκι με τα πτηνά. Βολτάρουν έτσι βραδιάτικα. Τελείωσα τη βάρδια, πήγα κάτω και είχαν φτιάξει ήδη αυτοσχέδια απόχη, να το πω, απόχη θα το πω, και ανεβάζανε πάνω αυτά που θα δείτε. Δεν είναι γαρίδες, είναι καβούρια. Θα μου πεις τώρα τι μας δείχνεις. Ship to ship operation μας είπες και εσύ μας δίνεις τα καβούρια και τα τέτοια. Τώρα τι έφτιαξα από τη λιγούρα μου. Ένα παγωτάκι και πάω για μου. Έχεις δίκιο, αλλά επειδή εδώ δεν βγαίνω, όπως έχω ξαναπεί, να κάνω γύρισμα. Τελείωσα τη βαρδιούλα μου, είδα αυτό που είχε κάτω τα καβούρια πάρα πολλά και λέω κάτσε να πάω να δω, να το τραβήξω και ένα βίντεο. Οπότε είναι αυθόρμητα εδώ πέρα όλα τα βίντεο σε αυτό το κανάλι. Οπότε τώρα το παγωτάκι μου θα δω ό,τι μπορέσω να βγάλω και να το δείτε κι εσείς. Τα λέμε αύριο. Χαίρετε, welcome on board. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο. Βλέπετε ο καιρός είναι λίγο συννεφιασμένος από πίσω, δεν πειράζει. Τι θα δούμε σε αυτό το βίντεο? Φτάσαμε at sea, είμαστε κάπου at sea τέλος πάντων, σε ένα position, σε ένα ραντεβού position και θα κάνουμε ship to ship operation. Τι είναι αυτό για όσους είναι εκτός επαγγέλματος? Θα το δείτε στο βίντεο. Έρχεται και βροχούλα, μα δείτε και εκεί στο βάθος που είναι θολά, έρχεται, πλησιάζει και γενικά έτσι το τοπίο, όπως βλέπετε, είναι μουντό αρκετά και σου κάνει μια αίσθηση να αράξεις, θα έλεγα. Ο καιρός, παιδιά, είναι έτσι, καταιγίδα είναι, αλλά ορατότητα δεν έχει καθόλου. Λογικά θα σταματήσει, μπόρα είναι. Άμα συνεχιστεί, ναι, θα κυρωθεί, θα πάει για πιο μετά. Ήρθε και η ώρα του καφέ, ήρθε το δεκατιανό μας, κλασικό δεκατιανό Κυριακής. Και Κυριακή, παιδιά, όπως έχετε καταλάβει, παίζει πολύ λουκουμάς, είναι στανταράκι σε πλοία με ελληνική σημαία, παίζει λουκουμάς, είναι στάνταρ, είναι στανταράκι και ενδεχομένως να υπάρξει και γκρίνια από το πλήρωμα εάν δεν βγει Κυριακή ο λουκουμάς. Τους κάνει ωραίους, απλά δεν έχουμε πολύ καλό μέλι. Αν ήταν το μέλι άλλο, θα ήταν top. Κάτσε όσο τρώω εγώ τους λουκουμάδες μου, να σου εξηγήσω τώρα το story. Φτάσαμε εμείς στο ραντεβού position, όπως σας είπα, και θα κάνουμε ship to ship με το άλλο το πλοίο. Το άλλο το πλοίο είναι ήδη εδώ, τριφτάρει κι αυτός. Κάνουμε drifting και εμείς. Drifting στην ουσία είμαστε με σβηστή μηχανή και μας παρασύρει το ρεύμα. Όπως πάει το ρεύμα, πάμε κι εμείς. Έχουμε ορίσει ένα πλαίσιο, να το πω έτσι, στο χάρτη, ότι μέχρι αυτό το σημείο φτάνουμε. Κάτσε να σου δείξω αυτό που έλεγα πριν. Βλέπεις εδώ το κόκκινο κύκλο? Εδώ είναι το ραντεβού position. Οπότε έχουμε θέσει εμείς όριο το κόκκινο κύκλο, να μην περάσουμε πέρα από το κόκκινο κύκλο, για να είμαστε κοντά στο ραντεβού position. Οπότε όταν πλησιάζουμε εκείνο το σημείο, παίρνουμε τηλέφωνο τους μηχανικούς, παιδιά, να κάνουμε κίνηση, ξεκινήστε τη μηχανή για να πάμε να κάνουμε reposition. Αυτό γίνεται στο drifting, έτσι ενημερωτικά. Οπότε έχει φτάσει και το άλλο καράβι εδώ στο position και το πλάνο είναι μία μισή ώρα να πάμε εμείς στο ραντεβού position, δηλαδή να κάνουμε reposition, γιατί έχουμε απομακρυνθεί, να πάμε εκεί πέρα,
να πάρουμε τον εξοπλισμό για το operation, για το ship-to-ship operation, να πάρει και ο άλλος τον εξοπλισμό του. Είναι μια χρονοβόρα διαδικασία, να πω την αλήθεια, το να προσεγγίσεις, το να γίνει το mooring operation, είναι χρονοβόρα, θέλει πάρα πολύ προσοχή και από το πλήρωμα στο κατάστρωμα και από τους χειρισμούς του κάθε πλοίου στη γέφυρα, εξαιρετική προσοχή θέλει, και να ακολουθήσουμε πιστά το schedule, ώρα στραπές. Αυτά λίγο για το ship-to-ship operation και μπουμπουνιτά, δεν ξέρω αν με ακούγονται. Άμα συνεχίσει έτσι ο καιρός, όπως είπα και πριν, δεν θα γίνει, θα πάρει παράταση για να ηρεμήσει, ας πούμε, λίγο καιρός. Είναι ενδιαφέρον κομμάτι αυτό το βίντεο και κάποιος μου το είχε πει στα σχόλια, κάνε ένα ship-to-ship operation. Τσακαλέ μου, σε έφτιαξα. Μας έκατσε ship-to-ship operation. Οπότε σχολάγω τη βάρδια 12 η ώρα. Πάμε για το μεσημεριανό μας. Κυριακή τι έχει, νομίζω έχει μακαρόνια. Τρώμε το μεσημεριανό. Κατά τις 12.30 θα ξεκινήσουμε και εμείς για το reposition. Οπότε 1 η ώρα έχει stand-by. Όλοι στο πόδι. Να σου δείξω από το mooring plan τι είναι το ship-to-ship operation. Εδώ έχουμε STS, mooring plan, ship-to-ship, mooring plan. Αυτό είναι το άλλο το πλοίο. Αυτό είμαστε εμείς. Αυτές εδώ οι γραμμούλες που βλέπεις είναι το πώς θα δέσουμε μεταξύ μας. Ωραία. Και εδώ στο ενδιάμεσο, από το κενό που βλέπεις, θα έχουμε fender. Θα τα δεις τι είναι τα fender. Πώς γίνεται όλο αυτό? Είμαστε και οι δύο, τα δύο πλοία. Κάνουμε ναυσιπλοεία, ρε παιδί μου, είμαστε εν πλώ. Έχουμε βάλει τα fender και οι δύο και κουλουπού, θα τα δείξουμε άμα μπορέσουμε, και σιγά σιγά προσεγγίζουμε, καταλαβες, πετάμε η βιλάη να ξεκινήσει το mooring operation και πρέπει αυτά τα δύο πλοία στην ουσία να δέσουν ενώ είναι εν πλώ. Οπότε είναι δύσκολο γιατί έχει swell, έχει ρεύμα, έχει τον άνεμο, έχει π.χ. τώρα την ορατότητα που είναι περίεργη και σε περιορίζει. Είναι δύσκολο operation γενικά, αλλά είναι πολύ ενδιαφέρον operation. Το mooring και μετά, γιατί σε όλη τη διάρκεια του operation στην ουσία κάνεις ναυσιπλοεία. Ή πας ή ντριφτάρεις ή πας με 5-6 μίλια και οι δύο, οπότε πρέπει να έχεις ίδια ταχύτητα, χτύπα ξύλο, μην γίνει κάτι και σπάσει κανένα σύρμα, οτιδήποτε. Θέλει λεπτή διαχείριση. Παιδιά, αυτά εδώ είναι τα καλύτερα. Μικρά κρενάδικα, full λιμάνι, ωραία λιμάνια και θα βγαίνουν και βόλτες συνέχεια. Έχω ακούσει πολύ καλά λόγια. 12 η ώρα, πάμε για φαγάκι. Θα φάγω το φαγάκι μου, μακαρονάκι είχε, τι πήρα εγώ, με σάλτσα και λίγο κιμά. Είχε και με πέστο και με καρμπονάρα νομίζω. Όχι, και με ροκφόρ, είχε πέστο και ροκφόρ. Εγώ πήρα σάλτσα και κιμά. Και πάω για το stand-by, έχουμε stand-by για να πάμε στο ραντεβού position, να ξεκινήσουμε να πάρουμε τα fender και όλο το equipment, τον εξοπλισμό που είναι για το operation. Και εδώ πέρα, παιδιά, τώρα βλέπουμε αυτό το βαρκάκι, αυτό το πλοιάριο, να το πω έτσι, που βαλάει τα fender. Τα fender είναι αυτά εδώ πέρα που σας δείχνω. Θα τα πάρουμε εμείς και το άλλο το πλοίο. Δηλαδή θα μπουν ανάμεσα σε εμάς και στο άλλο το πλοίο. Αυτός τώρα ήρθε από εκείνα τα πλοία που τελειώσανε το ship-to-ship operation. Είναι δύο τύποι fender. Είναι τα μεγάλα και τα baby fender. Δηλαδή το ένα πλοίο παίρνει τα μεγάλα, το άλλο παίρνει τα baby. Έτσι πάει. Παίζει ρόλο και το μέγεθος των πλοίων. Ποιο είναι μεγαλύτερο, ποιο είναι μικρότερο. Εμείς είμαστε μικρότερο, το άλλο είναι μεγαλύτερο πλοίο. Βλέπεις πάνω είναι τα μεγάλα και κάτω σου ζουμάρω βλέπεις το μικρό. Αυτό εκεί είναι το baby fender. Αυτά εδώ είναι τα μεγάλα. Οπότε, παιδιά, θα πάρουμε εμείς τα fender και βλέπω και τη μάνικα εκεί πέρα. Δεν ξέρω αν την πάρουμε εμείς στο άλλο το πλοίο. Τέλος πάντων, θα πάρουμε τον εξοπλισμό, να είμαστε έτοιμοι. Να βάλουμε δηλαδή εμείς τα fender
στα position που είναι να μπουνε και μετά θα πάει και στο άλλο πλοίο να βάλει και αυτό στα fender στα position που είναι να μπουνε, να πάρουμε μάνικες και όλο τον εξοπλισμό και θα ξεκινήσει μετά η διαδικασία του approach για να δέσουμε. Θα τα πάρουμε με το κρένι που έχουμε εμείς εκεί δεξιά. Το καλό είναι ότι και ο καιρός σταμάτησε η βροχή και τέτοια. Κοίτα εδώ μαλλί. Σταμάτησε η βροχή και είμαστε καλά τώρα. Έχει και ωραία δροσούλα. Είμαστε ταμάμ. Ποτρώ όλα τα ντουμάνια έχω κάτσει εδώ. Λοιπόν, τώρα ανεβαίνει με το μπάσκετ. Το μπάσκετ είναι αυτό εκεί. Που ανεβαίνει αυτός ο κύριος. Αυτός τώρα παίζει να είναι mooring master ή ο πλοηγός, κάτι τέτοιο. Δηλαδή, ok, πάμε για ship to ship operation, αλλά κάποιος πρέπει να έρθει να το οργανώσει και όλο αυτό, κατάλαβες. Οπότε αυτός που έρχεται τώρα με το μπάσκετ, πιθανολογώ θα είναι, λογικά ο mooring master παίζει να είναι, για να οργανώσει το που θα μπουν τα fender, τα σύρματα και τα λοιπά και ούτω καθεξής και ναι, γιατί να πάει μέσω schedule, κατάλαβες, βάσει προγράμματος. Και αυτός, όχι αυτός βασικά, ο πλοηγός, που μπορεί να είναι και ο ίδιος, θα είναι και στη γέφυρα, θα είναι και στη βάρδια σε όλη τη διάρκεια, γιατί θα κάνουμε εξαωρίες τώρα. Θα κάνω εγώ με τον άλλο τον ανθυποπλοίαρχο εξαωρίες στη γέφυρα και ο άλλος ο ανθυποπλοίαρχος με τον υποπλοίαρχο εξαωρίες στο control. Έτσι θα το πάμε. Πήρατε έτσι μια πρώτη γεύση το τι θα ακολουθήσει. Τώρα πάω λίγο να ξεκουραστώ γιατί μετά έχω την εξαωρία και μην κοιμάμαι όρθιος. Οπότε ελπίζω να προλάβω μετά και το mooring operation. Γενικά το STS, παιδιά, θέλει ακρίβεια, σοβαρότητα και απόλυτη συνεργασία, απόλυτη. Ξεκουράστηκα και σηκώθηκα την κατάλληλη ώρα που πάμε να κάνουμε mooring. Δηλαδή είμαστε στο approach. Εμείς πήραμε το μικρό το fender τελικά. Τα baby fender. Και πάμε τώρα για το approach, το ship to ship. Αυτός έχει τα μεγάλα fender. Αυτό εκεί πέρα είναι συνοδεία το βαρκάκι. Βαρκάκι, τέλος πάντων. Τώρα, παιδιά, η αλήθεια είναι θα βόλευε να το βάλω κάπου έτσι σταθερά να γράφει και να το βάλω μετά σε γρήγορη ταχύτητα, ξέρεις, να το δείτε πιο γρήγορα, πιο καθαρά. Γιατί τώρα δεν φαίνεται καλά, ρε παιδί μου. Τώρα απλά βλέπετε ότι πλησιάζει ένα πλοίο, αλλά πλησιάζει ένα στον άλλον τώρα, κατάλαβες. Και αυτός έχει πάρει τα μεγάλα fender, αυτά εδώ που ζουμάρω, και έχει και τις μάνικες, αυτός εκεί stand-by. Στην ουσία, εμείς θα ξεφορτώσουμε σε αυτόν. Και το καλό της υπόθεσης είναι ότι μας έχει κάνει και ωραία μέρα. Κινέζοι είναι αυτοί εδώ δίπλα. Νομίζω και το πλήρωμα Κινέζοι είναι. Άντε να συνεννοηθούμε. Γενικά οι Κινέζοι στην ναυτιλία, αλλά και γενικά, είναι λίγο περίεργη φάση γιατί δεν μιλάνε αγγλικά, είναι περίεργη η προφορά τους. Ελπίζω να έχει άλλο πλήρωμα, τίποτα Ευρωπαίους ή μίξ για να βγάλουμε κάποια άκρη. Όσο πάει, πλησιάζουμε. Έχω βάλει την ταχύτητα του βίντεο ελάχιστα πιο γρήγορη για να φαίνεται λίγο πιο έντονη η διαφορά που πλησιάζει το ένα καράβι με το άλλο. Οπότε άμα κεντράρετε στο κενό θα βλέπετε ότι σιγά σιγά κλείνει. Όσο πλησιάζουμε, βλέπετε που η πλώρη του κλείνει προς τα εμάς. Είναι λίγο λοξός και εμείς είμαστε λίγο λοξοί και θέλουμε η πλώρη του κάθε καραβιού να έρθει πιο κοντά. Κοιτάξτε εκεί όσο πάει κλείνει, να έρθει πιο κοντά, να πετάξουμε το ιβιλάι για να ξεκινήσουμε το mooring operation. Από πλώρα
και μετά θα πάμε πρίμα. Βλέπετε που κλείνει σιγά σιγά η απόσταση. Πετάξανε, βιλάει μπροστά. Δεν φάνηκε γιατί δεν το ζούμαρα κι εγώ, αλλά πετάξανε. Παιδιά, και όλο αυτό γίνεται στη μέση του ωκεανού, έτσι, στο πουθενά, σε ένα ραντεβού position. Όχι σε κάποιο terminal, όχι σε κάποια εγκατάσταση. Είμαστε στη μέση του πουθενά. Κοίτα πόσο κλείνει κάτω. Θέλει δηλαδή χειρουργική ακρίβεια η κινήση. Δίνουνε πλώρα το πρώτο το σύρμα και πλώρα ακούμπησαν και τα φέντερ. Βλέπετε που ακούμπησαν. Ακουμπάει και τ' άλλο. Τώρα έγινε η προσέγγιση, έγινε το approach. Αρχίζει τώρα, άμα βλέπετε, και ξεκολλάνε λίγο τα πλοία, ελάχιστα. Αυτό έγινε εντάξει, γιατί και με τη φόρα που ήρθαμε, ξεσκολίσαμε, οπότε μετά έκανε λίγο, πώς να το πω τώρα, να το εξηγήσω. Από τη φόρα ξαναξεκόλλησε ρε παιδί μου, έτσι λαϊκά. Αλλά μόλις καπελώσουνε τα σύρματα, με το βήρα θα κολλήσουμε στα μπαλόνια. Ήδη δηλαδή πλώρα έχει ξανακολλήσει. Τα baby fender, άμα βλέπετε εκεί μπροστά, πάνε ψηλά. Το βλέπετε? Είναι το πλωριό εκεί. Κάτσε να σας δείξω και το πριμιό. Το πριμιό, το baby fender, είναι εδώ. Πάνε ψηλά αυτά. Πρίμα, είμαστε ακόμα λίγο ανοιχτοί, δεν έχουμε κλείσει, δεν φαίνεται στην κάμερα. Κάτσε, μπορεί να το καταλάβετε. Από εδώ, κοιτάξτε τα fender. Έχει διαφορά ρε παιδί μου, βλέπεις εδώ στο πρώτο το fender, αυτό εδώ. Κοίτα την απόσταση μεταξύ των καραβιών και πήγαινε το μάτι σου στα μπροστά τα fender. Άμα το πάρεις έτσι μια ευθεία, βλέπεις που έχουμε μια κλίση ρε παιδί μου, καταλαβες. Πλώρα είναι πιο στενά, είναι πιο κλειστά. Οπότε να τελειώσει πλώρα το δέσιμο και σιγά σιγά θα κλείσουμε και προς τα πρίμα. Να δείτε λίγο πώς είναι και το άλλο το καραβάκι. Τις έχει τις κουριές του, τις έχει, εντάξει, θα κάνει. Η αλήθεια είναι παιδιά, ότι ship to ship operation έχω να κάνω, τελευταία ποτέ έκανα να δεις, είχα κάνει με 150 βαπόρι, δηλαδή με πιο μεγάλο βαπόρι από αυτό που είμαι τώρα και ήμασταν κοντά νομίζω Νιγηρία, νομίζω ήμασταν στην Νιγηρία το είχαμε κάνει και ήταν και μπίζουλο γιατί είχε και σουελάκι και ήταν λίγο ζόρι η κατάσταση, ήταν λίγο ζόρι. Νομίζω, άμα θυμάμαι καλά, πρέπει να ήταν το 2021, κάτι τέτοιο και έχουμε 26, έχουν περάσει χρόνια. Ήρθα στη γέφυρα για βάρδια, σχεδόν τελειώνουμε το mooring operation. Έχουν έρθει και τώρα εδώ προς τη μέση, προς τα πρίμα να δέσουνε και συνεχίζουμε. Σιγά σιγά τελειώνει το mooring operation παιδιά. Έχει μείνει μόνο τα πριμιά και τώρα σιγά σιγά πάνε να βάλουν και τις μάνικες εκεί από το
στο κρέμι. Όπως καθόμουν και χάζευα το Moric Operation, κοίτα εδώ πλάνο που συνειδητοποιώ ότι έχω μπροστά μου. Έχω κεντράρει εκεί τον ήλιο. Μέχρι στιγμή είμαστε με dead slow. Το dead slow είναι η πρώτη κίνηση στη μηχανή, παιδί μου. Και πάμε με 5 μίλια αυτή τη στιγμή. Και μια συγκεκριμένη πορεία. 0,21 με 22 μοίρες. Τώρα, παιδιά, μας έχουν μείνει για να τελειώσουμε το δέσιμο αυτό και αυτό. Και ολοκληρώθηκε το δέσιμο. Και τελειώσαμε το Moric Operation. Κονεξάραμε και τις μανικούλες μας όμορφα και ωραία. Είναι εκεί. Και ξεκίνησε επίσημα, παιδιά, η εκφόρτωση. Είμαστε με κράτητη μηχανή, σβηστή δηλαδή, μέση τιμόνι και στην ουσία κάνει κουμάντο το δίπλα το πλοίο. Κρατάει μια συγκεκριμένη πορεία που του έχει πει ο πλοηγός και άμα χρειαστεί και εμείς θα κάνουμε καμιά κίνηση βοηθητική, θα μας πει ο πλοηγός. Οπότε μέχρι στιγμής ντριφτάρουμε στην ουσία τώρα και το δίπλα το πλοίο διορθώνει την πορεία άμα ξεφύγουμε από τις μοίρες που έχει θέσει ο πλοηγός. Η ώρα είναι 12 παρά 20. Περιμένω να έρθει ο αντικαταστάτης να με αλλάξει, οπότε 20 λεπτά ακόμα και σχόλασα να πάω για ύπνο γιατί θα έρθω 6 το πρωί τώρα. Προχωράει η εκφόρτωση, πάει σχετικά γρήγορα, δηλαδή τελειώνουμε αύριο 10 το πρωί, υπολόγισε χαρτιά, να λύσουμε, να δώσουμε πάλι πίσω φέντερ και όλο τον εξοπλισμό. Μπορεί κατά τις 3 το μεσημέρι λογικά να ξεκινήσουμε για τον επόμενο προορισμό μας. Θα τα πούμε tomorrow. Και στην πρωινή τη βάρδια μπορεί να δω και καμιά ανατολή, γιατί ναι, σε αυτό το μπάρκο έχω την 8-12 και δεν βλέπω, ξέρεις, ανατολή ή δύση, ενώ στα προηγούμενα είχα την 4-8 και έβλεπα full ηλιοβασίλα, μα εκεί δώσε. Οπότε ναι, ευελπιστώ να δω. Πήγα να βγω έξω για να τραβήξω ένα βίντεο, έχει πολύ φασαρία, οπότε δάστο. Τι ήθελα να δείξω, ναι, τώρα εμείς είμαστε πιο ψηλά από το άλλο το καράβι. Δεν ξέρω αν θυμάστε, πριν ήταν το άλλο το καράβι πιο ψηλά, οπότε εμείς τώρα επειδή ξεφορτώνουμε, ξεσανεβαίνουμε, το άστραψα. Και ο άλλος επειδή φορτώνει, κατεβαίνει. Θα μου πεις, οκ ρε φίλε, φυσιολογικό. Και έχεις δίκιο. Πάνε άστραψε εκεί, πάνω αριστερά στο κρένι. Μάλλον έρχεται βροχούλη. Εν τω μεταξύ, το λιμάνι, δεν είναι λιμάνι. Το σημείο εδώ που ήρθαμε, έξτρα τώρα πληροφορία. Από εκεί που φορτώσαμε από Εκουαδόρ. Τελείωσε η φόρτωση ρε παιδί μου και ήρθαμε εδώ στο ραντεβού position. Ήτανε μία μέρα ταξίδι. 25 ώρες, κάτι τέτοιο. Και πάλι καλά που κάναμε drifting μία μισή μέρα και λίγο ξεκουραστήκαμε, γιατί ήταν το πλάνο να έρθουμε επί τόπου να ξεφορτώσουμε. Και λίγο δηλαδή τη γλιτώσαμε και ξεκουραστήκαμε. Έχει αυτά τα αρνητικά, άμα το πιάσει κοντινά ταξίδια, είναι σαν γαλατάδικο, δηλαδή operation στο operation. Εντάξει, μέσα στο πρόγραμμα γι' αυτό, τι να κάνεις. Καλημέρα. Ήρθαμε στην πρωινή τη βάρδια. Όπου άνοιξα την πόρτα και μπήκε μια πεταλούδα μέσα. Είναι η ώρα 6 το πρωί. Αρχίζουμε την εκφόρτωση και βγαίνει από εκεί και ο ήλιος, αλλά έχει συννεφιά και δεν φαίνεται. Για πρωινό θα φάω αυτά τα μπισκοτάκια, τα είχα πάρει από την Αμερική. Ξέρεις, και τα κρατάω για κάτι τέτοιες περιπτώσεις, ρε παιδί μου. Γιατί δεν πήγα κάτω να φάω. Ανοιχτή θα ήταν η κουζίνα, ναι, να ξέρω, του λέγα να με φτιάξει κανένα πουλάκι, καμιά μελέτα.
Αλλά επειδή ξύπνησα 6 παρά τέταρτο, απλά ντύθηκα, έπλυνα ξέρεις δόντια, πρόσωπο και βζου, γέφυρα. Οπότε φάω αυτά τα μπισκοτάκια. Και θα περιμένω μέχρι τις 10 η ώρα να δω τι έχει για δεκατιανό. Ελπίζω να έχει κάτι καλό, γιατί αλλιώς θα πεθάνω της πείνας μέχρι τις 12 το μεσημέρι. Αυτά, τελειώνουμε 10 η ώρα το φορτίο, περίπου, εκεί πέρα. Είναι τουμπανό, με λευκή σοκολάτα. Βλέπετε πώς έχει κατέβει το άλλο το βαπόρι κάτω. Και κοιτάξτε, εμείς σούζα είμαστε. Δεν ξέρω αν φαίνεται η κλίση που είναι η πλώρη πιο σηκωμένη, άμα μπορείτε να το καταλάβετε. Καιρός όμορφος είναι, από εκεί συννεφιάζει, δείχνει να έρχεται βροχή. Θα δούμε μήπως τη γλιτώσουμε. Αυτό που είπα για την κλίση εδώ, δηλαδή φαίνεται λίγο που έχει έτσι ένα βζουπ, πάει λίγο ανηφορικά. Στην εκφόρτωση κρατάμε ένα trim. Τι είναι το trim? Στην ουσία πες, όταν είμαστε φορτωμένοι είμαστε even kill, ωραία, ισοβύθιστο. Το βαπόρι είναι ευθεία. Στην εκφόρτωση κάνουμε ένα trim, δηλαδή πες ότι είναι αυτό το βαπόρι, κάνουμε ένα έτσι, κάπως να το καταλάβεις, για να μας βοηθήσει να βγάλουμε όλο το φορτίο. Αυτό έτσι, μία μικρή πληροφορία. Χοντρά, χωρίς πολλές αναλύσεις. Ξεκίνησε να ψυχαλίζει, αλλά εντάξει είναι light ακόμα, δεν έχει πολύ, ξέρεις, μπόρα ρε παιδί μου, είναι καλά. Και τελειώνουμε και το operation. Τώρα έπιασε καλή βροχή. Και πριν λίγο έλεγα, ψυχαλίζει λίγο, δεν έχει μπόρα. Ούτε να έλεγα έχει μπόρα. Και να δω πώς θα πάω μέσα, γιατί τώρα είμαι εδώ και έχει την τέντα. Όπου θα γίνω μουσκεμα. Πάμε. Αυτό εκεί το μαύρο το συννεφάκι μας τα έφερε. Και πριν έλεγα ότι είμαστε καλά, είναι μόνο ψυχάλα, ούτε να τα είχα παραγγείλει να έρθει, ξέρεις, να περάσει μπόρα. Εντάξει, ανοίγει, από εκεί φαίνεται ψηλοανοιχτός ο καιρός, από εκεί λίγο μαυρίλα. Ήρθε το δεκατιανό μας, έχει cinnamon roll και τσαγάκι. Ήθελα κάτι αλμυρό, αλλά οκ, δεν πειράζει. Τελείωσε και η εκφόρτωση. Αλλάξουμε μπαταρία στο τσεφάκι το μικρό. Και το cinnamon δεν το πετυχαίνει ο μπαγάσας, αλλά παρόλα αυτά το φτιάχνει. Εντάξει. Δεν πειράζει. Ήθελα κάτι αλμυρό, κάτι έτσι λίγο πιο ωραίο, γιατί έχω ξυπνήσει και από το χάραμα. Αλλά περιμένω το φαγητό. Φασολάδα νομίζω έχει και κάτι τέτοιο. Τι κάνουμε τώρα που τελειώσαμε? Κάτσε να σου πω αφού με ρωτάς. Τελειώσαμε την εκφόρτωση. Τώρα θα μετρήσουν δεξαμενές, να δουν ότι όντως είναι όλες άδειες. Έχει μια διαδικασία, χαρτούρα το ένα τ' άλλο. Θα ξεκονεξάρουμε μετά τις μάνικες, θα ξεκινήσουμε μετά να λύνουμε, να παραδώσουμε τον εξοπλισμό που πήραμε και μετά σαλπάρουμε για το επόμενο ταξίδι. Ελπίζω να προλάβω να σας δείξω το unmooring, το πώς ξεκολλάμε και τέτοια. Δεν ξέρω που θα είμαι, τι ώρα θα γίνει, θα είμαι βάρδια, δεν θα είμαι βάρδια, αυτό δεν ξέρω. Μέχρι στιγμής πήγε πολύ smooth, τσούλησε πολύ ωραία. Δεν είχαμε κάτι έτσι απρόπτο και τέτοια, όλα πήγανε καταπληκτικά. Ξεκινήσαμε, βγάζουμε τη μανικούλα, βγήκε η μία
Και μετά θα βγει και η άλλη. Βγήκαν οι μάνικες. Ωραία, και τώρα θα τις πάρουμε εμείς τις μάνικες στο δικό μας πλοίο για να τις δώσουμε στο βαρκάκι που θα έρθει μόλις ξεκολλήσουμε με αυτό το πλοίο, που θα δώσουμε τις μάνικες, τα φέντερ, τις ουρές ας πούμε από τα σύρματα, γενικά όλο τον εξοπλισμό. Ξεκινήσαμε το Unmooring Operation. Το βίντεο κανονικά, παιδιά, αυτό το κομμάτι είναι 20 λεπτά. Το έχω κόψει, το έχω βάλει και στο επί 4 να είναι γρήγορο, γιατί δεν γίνεται αλλιώς. Οπότε άμα παρατηρήσετε σιγά σιγά ξεκολλάνε τα βαπόρια και εμείς το δικό μας το πράσινο προχωράμε πλώρα. Απομακρυνθήκαμε, ξεκολλήσαμε, περιμένουμε τώρα να έρθει το tugboat αυτό να του δώσουμε τα πράγματα. Τώρα είναι στον άλλον και παίρνει τα fender. Κάτσε να το δείξω, δεν πολύ φαίνεται καλά, αλλά θα τραβήξω ένα πλανάκι. Λοιπόν, κάτσε να σου ζουμάρω. Zoom, με το τσιγκουνεύεσαι. Εκεί είναι. Παίρνει τώρα τα fender από τον άλλον και μετά θα έρθει σε εμάς. Τελειώσαμε τη βάρδια, πάμε για το μεσημεριανό μας. Να δούμε και τι έχει, νομίζω φασολάδα έχει. Για πινελίκια έχει ντάκο. Αυτή είναι εδώ την αραβική με τόνο μαρούλι και κάποιο dressing. Ατομική σαλατούλα, θα της βάλω λάδια, ξύδια και κουλουγού. Φασολαδίτσα, όμορφα ωραία. Και σολομό, θα φάμε και το ψαράκι μας. Θα ξεκινήσω με την φασολάδα. Θα ρίξουμε λίγο λεμονάκι. Της έριξα και πιπέρι. Και θα αφήσω το άλλο το λεμόνι για το σολομό. Σούπερ. Διατροφικά σήμερα. Καλή μας όρεξη. Φάγαμε, όμορφα ωραία, φουσκώσαμε. Τώρα έρχεται και το πλοιάριο ρημουλκό, πείτε το πως θέλετε. Να πάρει και τις μάνικες, τα tail και τα λοιπά. Ήρθα καμπίνα εγώ τώρα να την πέσω για ύπνο, γιατί 6 ώρα έχω πάλι βάρδια, συνεχίζουμε τις 6ωρίες, οπότε τα λέμε μετά στη βάρδια. Χαίρετε. Τώρα ήρθα για βαρδιούλα. Είναι 6 ώρα, 6 και 5 και 10 κάτι τέτοιο το απόγευμα. Έφαγα, σηκώθηκα λίγο νωρίτερα, έφαγα. Είχε μπιφτεκάκι, μπιφτέκι κοτόπουλο με ριζάκι και μάτια, αυγά μάτια, ξέρεις, πάνω από το μπιφτέκι. Οπότε ήρθαμε για βαρδιούλα. Είναι και από τις λίγες φορές που θα δω και έτσι τη δύση του ηλίου, έτσι ηλιοβασίλεμα, γιατί με τη βάρδια από τη δικιά μου, την 8-12, δεν τα πετυχαίνω. Οπότε τώρα, σήμερα, θα το πετύχω. Έχει λίγο συννεφιά, αλλά πιστεύω κάτι θα πετύχω. Έτσι, πάμε να δείτε. Παλάκια. Κοίτα, δεν είναι ωραία και τώρα. Και κάπου εδώ άλλο ένα βίντεο ήρθε στο τέλος του. Τελειώσαμε. Έγινε το operation, όμορφα ωραία. Ελπίζω να σας άρεσε και να το βρήκατε έτσι ενδιαφέρον. Θα δω και εγώ πως έχει βγει στο τελικό μοντάρισμα. Οπότε θα κλείσω εδώ πέρα. Καλά να περνάτε, ευχαριστώ που παρακολουθήσατε και τα λέμε στο επόμενο. Καλή συνέχεια. Bring me in to go
golden sunlight. If I'm going with you, I know we'll get to